Αφήνοντας πίσω την Αυστρία, κινηθήκαμε νότια προς τη Σλοβενία. Διασχίσαμε τη σύραγγα Καραβάνκεν που χωρίζει την Αυστρία με τη Σλοβενία και έχει μήκος σχεδόν 8 χιλιόμετρα. Στη Σλοβενία χρειάστηκε να πληρώσουμε βινιέτα, όπως ακριβώς και στην Αυστρία. Εδώ ο Άγγελος βρήκε έναν Έλληνα και έχουν σταματήσει μέσα στη μέση των συνόρων και απλά μιλάνε. Πίσω έχει αμάξια, βαριέσαι, σιγά. Από τη Σλοβενία περάσαμε πολύ γρήγορα στην Κροατία και κοιμηθήκαμε το βράδυ στο χωριό Σμολιάνακ. Την επόμενη μέρα βάλαμε πλώρη για το Zeldzava Air Base. Μαλάκα, απίστευτο. Μετά από 3 χρόνια το ξαναβλέπω. Λίγο πριν το Zeldzava Air Base που έχουμε έρθει, έχει αυτό εδώ το αεροπλάνο. Το Douglas C-47 ή αλλιώς Dakota προσγειώθηκε για τελευταία του φορά το Μάιο το 1992, όπου παραμένει μέχρι και σήμερα με αρκετές υλικές ζημιές. Το Zeldzava Air Base ήταν το μεγαλύτερο υπόγειο αεροδρόμιο και στρατιωτική βάση στη Ιουγκοσλαβία. Τεράστια αποθήκη. Τι λες? Πρέπει κάτι να ήταν εδώ για να τα βάζαμε μέσα. Αεροπλάνο νομίζω μπαίνει εδώ. Ναι, αλλά από πριν κάτι ήταν. Πάρκ Φερμέ. Πάρκ στο Φερμάρουνε, κάτι τέτοιο. Εδώ έχει λίγα αυτοκόλλητα και εδώ. Ζούμε τη ζωή μας στα άκρα. Αφήνουμε εκεί το μέρος, το ωραίο. Πάμε τώρα κάπου στο άγνωστο. Πάμε να μπούμε μέσα στην αποθήκη. Έχει ένα τρέιλερ. Εδώ, ένα μοτοράκι εδώ με σασμάν μαζί, θέλεις? Αυτό φορτηγάκι ήταν. Ήτανε. Μέσα στο διάλογο. Τρομαξές. Θες να πάρεις κανένα καρμπλατέρ εκεί? Όχι, ναι. Πού το? Έτσι. Και να κάνει έτσι τώρα και να κλείσει αυτό εδώ. Να πέσει όλο αυτό, Ναι. Μία σούζα στην τεράστια ευθεία του αεροδρομίου επιβαλόταν.
Φεύγοντας από το αεροδρόμιο, περάσαμε τα σύνορα στο Ιζασίτς και μπήκαμε Βοσνία Ερζεγοβίνη. Καθώς κατευθυνόμασταν νότια πλέον προς το Μποσάνσκι Πέτροβακ, για ακόμη μια φορά μας έπιασε βροχή. βαθμούς υγρασία και το υψόμετρο να φτάνει στα 1200 μέτρα. Κατεβαίνοντας στο βουνό και βλέποντας από μακριά τον καιρό, είχαμε πολλές ελπίδες να στεγνώσουμε. Πρώτος καφές για σήμερα στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Πηγαίνουμε προς το Μαυροβούνιο και συγκεκριμένα στην πόλη Ποντγκόριτσα. Θα κάνουμε σήμερα τη διανυκτέρευσή μας. Πηγαίνουμε λίγο καρφί ρε παιδί μου, δεν σταματάμε να δούμε, να χαζέψουμε κτλ. Νιώθουμε ότι έχουν τελειώσει οι διακοπές μας και το road trip. Μέχρι στιγμής όλα έχουν πάει ρολόι, όλα έχουν πάει τέλεια. Συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Θέλουμε να κοιμηθούμε στην Ποντγκόριτσα και να περάσουμε την Αλβανία όλοι σε μία μέρα μέσα και να πάμε προς Καστοριά, όπου θα κοιμηθούμε κάπου εκεί το βράδυ, κάπου στην Καστοριά. Έχει δροσούλα, έχει γύρω στους 20 βαθμούς. Είναι ιδανικά για ταξίδι με μοτοσυκλέτα. Δεν βρέχει ευτυχώς, γιατί έχουμε σκουριάσει τόσες μέρες σε βροχή. Και συνεχίζουμε όμορφα το ταξίδι μας. Θες κάτι ρε μαλάκα? Διστάζω και θέλω να πιω καφέ. Εντάξει, δεν λειτουργεί. Άμα δεν βγει καφέ, ο άγγελος δεν λειτουργεί. Αυτό που βλέπουμε μπροστά μας δεν είναι και τόσο καλό σημάδι. Έχουμε φάει πάρα πολύ νερό φέτος. Ειδικά στη Ρουμανία έφαγα πολύ νερό. Βέβαια η θέληση το να δεις καινούργια τοπία, να γνωρίσεις καινούργιους ανθρώπους, δεν κάνει να τα ξεχνάς όποια δυσκολία στο ταξίδι σου. Σίγουρα όμως μια ηλιόλουστη μέρα θα ήταν ιδανικό. Δεν πειράζει, δεν κολλάμε πουθενά. Και κλασικά για άλλη μια φορά ξαναξεκινάει η βροχή. Κάτσαμε για φαγητό εδώ στη Βοσνία. Νομίζω ότι είναι σε όλο το ταξίδι μας, γενικά στη Βοσνία, τα πιο ωραία φαγητά που έχουμε φάει. Σίγουρα και το χθεσινό ήταν πολύ καλό, πολύ δυνατό. Πεντανόστιμο και πάνω απ' όλα φθηνό. Πολύ καλό. Το να παίζεις τα φώτα για κάποιο μπλόκο μάλλον είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Πράγματι τα μπλόκα ήταν πάρα πολλά και ήθελε πολύ προσοχή στο όριο ταχύτητας. Πάρα πολύ καλά κάνουν τη δουλειά τους οι αστυνομικοί εκεί, γιατί αυτός ο δρόμος είναι γεμάτος από μνημεία, άρα πάει να πει ότι είναι καρμανιόλα και έχουν χάσει τη ζωή τους αρκετοί άνθρωποι. Περάσαμε και τα σύνορα, μπήκαμε δηλαδή Μαυροβούνιο και είναι λες και έχει άλλο Θεό εδώ πέρα. Τα μπλόκα συνεχίστηκαν και στο Μαυροβούνιο, γι' αυτό και εμείς ήμασταν πάρα πολύ προσεκτικοί. Το Μαυροβούνιο είναι μια εξαιρετική χώρα που κάποια στιγμή θέλω να εξερευνήσω. Συνδυάζει βουνό και θάλασσα και απίστευτα τοπία. Δυστυχώς όμως οι οδηγοί δεν είναι και τόσο καλοί. Όπως παράδειγμα ο εν λόγω κύριος που ήρθε και κόλλησε στην κυριολεξία πίσω μου για να προσπεράσει αντικανονικά. Ευτυχώς τον κατάλαβα έγκαιρα και έκανα τέρμα δεξιά ώστε να τον αποφύγω.
Εκείνο το βράδυ κοιμηθήκαμε στην Ποντγκόριτσα και ήμασταν έτοιμοι για την τελευταία μέρα στο εξωτερικό. Κάνουμε το τελευταίο γέμισμα με 1.35 στο Μαυροβούνιο. Yes, my friend. Γιατί μπαίνουμε Αλβανία και την πληρώνουμε μαύρο χαβιάρι τη βενζίνη. Και μετά Ελλάδα και την πληρώνουμε 2.30 να πούμε και 2.20. Βλέποντας από μακριά τη λίμνη Σκόδρας, καταλάβαμε αμέσως ότι τα σύνορα είναι πολύ κοντά. Φτάσαμε και στα πρώτα τελευταία σύνορα για αυτό το ταξίδι. Στα σύνορα Μαυροβουνίου-Αλβανίας. Ευτυχώς δεν έχει καθόλου κίνηση. Οπότε θα περάσουμε λογικά γρήγορα. Έχουμε φάει μια κίνηση εδώ στην Αλβανία, άλλο πράγμα. Πρέπει να είμαστε γύρω στα 50 χιλιόμετρα, 40 περίπου πριν τα Τύρανα. Έχουμε φάει τρομερή ζέστη. Φτάνοντας λίγο έξω από τα Τύρανα, η κίνηση έγινε ανυπόφορη και ήμασταν κολλημένοι για σχεδόν μία ώρα. Η τελευταία μας μέρα στον δρόμο είναι πολύ επεισοδιακή. Πριν ψοφήσαμε από τη ζέστη, σταματήσαμε εδώ στα ψέα, τέλος πάντων, και έγιασε μια βροχή, ένα μπουρίνι, άλλο πράγμα. Αλλά τι έγινε? Εγώ δεν βάλες πρώτη. Ρίχνει όλη τη βροχή που υπάρχει. Αφού πέρασε η κακοκαιρία, συνεχίσαμε προς το Πόγκραδετς, ώστε να συναντήσουμε και τη λίμνη Οχρίδα. Δυστυχώς ο χρόνος μας δεν μας έφτανε να κάτσουμε να απολαύσουμε τη λίμνη. Οδηγάγαμε για πολλές ώρες, ώσπου μας έπιασε και το βράδυ. Μετά από πάρα πολύ κόπο, φτάσαμε επιτέλους στα σύνορα Αλβανίας και σε λίγο περνάμε Ελλάδα. 18 μέρες στο δρόμο, 11 χώρες και σύνολο 6.800 χιλιόμετρα ήταν η απογραφή αυτού του ταξιδιού. Μην ξεχνάτε πως το καλύτερο ταξίδι είναι πάντα το επόμενο.